Μαθαίνοντας την ιστορία ενός πολιτισμού, δίνουμε συνήθως βάση στη μεγάλη εικόνα. Πολιτικά συστήματα, θρησκεία και αξίες, οικονομία, τέχνες. Όμως η ιστορία δημιουργείται από ανθρώπους. Ειδικά οι άνθρωποι που βρίσκονται στην εξουσία έχουν το μεγαλύτερο ενδιαφέρον, αφού με την προσωπικότητα και τις αποφάσεις τους καθορίζουν τη μοίρα ενός έθνους. Πολλές φορές τη διαφορά ανάμεσα στην καταστροφή και το θρίαμβο έκανε ένας ισχυρός, ιδιοφυής ή επίμονος ηγέτης. Σε αυτό το βίντεο θα ασχοληθούμε με έναν από τους καλύτερους αλλά και σχετικά γνώστους Βυζαντινούς βασιλείς, τον Ιωάννη τον Τρίτο Δούκα Βατάτζη, αυτοκράτορα της Νίκαιας. Γεννήθηκε το 1193 στο διδημότυχο του Εύρου από αριστοκρατική οικογένεια. Από νωρίς όμως έμεινε ορφανός. Όταν το 1204 η Κωνσταντινούπολη αλώθηκε από τους Σταυροφόρους, αφού μοίρασε την κληρονομιά των γονιών του στους φτωχούς, έφυγε για την Νίκαια, όπου οι Βυζαντινές δυνάμεις αντιστέκονταν ακόμη στον εχθρό. Εκεί ενσωματώθηκε στην αυλή του Θεοδόρου Λάσκαρη. Ο αυτοκράτορας τον συμπάθησε και τον έκανε εμπιστό του. Στο τέλος μάλιστα του έδωσε και το χέρι της κόρης του, με αποτέλεσμα όταν το 1222 πέθανε, ο Ιωάννης να τον διαδεχτεί στο θρόνο του. Αμέσως σχεδόν οι Λασκάριδες στασίασαν κατά τις εξουσίες του Ιωάννη και οδήγησαν σταυροφορικό στρατό στα Βυζαντινά εδάφη. Ο Βυζαντινός στρατός όμως απέκρουσε τους Φράγκους από τη Μικρά Ασία και αντεπιτέθηκε στη Θράκη. Το 1225 απελευθερώθηκε η Αδριανούπολη. Από την άλλη, ο Ιωάννης ναυπήγησε στόλο για να πολεμήσει τους Βενετούς και ανέκτησε πολλά νησιά του Αιγαίου. Η επέκταση του κράτους της Νικαίας στην Ευρώπη δημιούργησε τριβές με τον δεσποτάτο της Υπήρου, το άλλο βυζαντινό κράτος που επέζησε από την επίθεση των Σταυροφόρων. Καθώς οι Υπηρώτες είχαν μείνει αδύναμοι ύστερα από τον αποτυχημένο πόλεμο κατά της Βουλγαρίας, ιτήθηκαν ξανά από την Νίκαια. Ο στρατός του Ιωάννη κατέλαβε τη Θεσσαλονίκη και περικύκλωσε τη λατινοκρατούμενη Κωνσταντινούπολη. Στην Ανατολή, οι Σελτζούκοι Τούρκοι προσπάθησαν να απειλήσουν τις βυζαντινές κτήσεις, αλλά ο Ιωάννης τους απέκρουσε επανειλημμένος. Μετά τη μογγολική επιδρομή του 1243, το Σουλτανάτο του Ικονίου καταστράφηκε τόσο που έπαυσε να αποτελεί απειλή για πολλά χρόνια. Οι προσπάθειες εκδίωξης των σταυροφόρων εισβολέων από τα εδάφη της Ρωμανίας αναπόφευκτα θα είχε αντίκτυπο στη σχέση με τη Δύση. Ο Ιωάννης ξεκίνησε σειρά διαπραγματεύσεων με τον Πάπα, ενώ όταν έμεινε χήρος παντρεύτηκε την κόρη του Ερίκου του Δεύτερου της Γερμανίας, συνάπτοντας έτσι μια σημαντική συμμαχία. Ο βασικός στόχος, δηλαδή να μην στείλουν βοήθεια οι Δυτικοευρωπαίοι στη σφετεριστική λατινική αυτοκρατορία της Κωνσταντινούπολης, τελικά πέτυχε. Ο θεολογικός όμως διάλογος για την ένωση των εκκλησιών δεν τελεσφόρησε. Απαντώντας σε μια επιστολή του Πάπα Γρηγορίου του Ένατου, ο Ιωάννης υπερασπίζεται τον αγώνα για να πάρει πίσω την πόλη και διακηρύττει πως στην ελληνική αυτοκρατορία ανήκαν δικαιωματικά οι τίτλοι των Ρωμαίων, αφού διαδέχτηκε τη βασιλεία του Μεγάλου Κωνσταντίνου. Γράφει στο γράμμα σου ότι στο δικό μας γένος των Ελλήνων η Σοφία βασιλεύει. Ότι λοιπόν από το δικό μας γένος άνθησε η Σοφία και τα αγαθά της και διεδόθησαν στους άλλους λαούς. Αυτό είναι αληθινό. Αλλά πώς συμβαίνει να αγνοείς, ή αν δεν το αγνοείς, πώς και το απεσιώπησες, ότι μαζί με την βασιλεύουσα πόλη και η βασιλεία σε αυτόν τον κόσμο κληροδοτήθηκε στο δικό μας γένος από τον Μέγα Κωνσταντίνο, ο οποίος εδέχθη την κλήση από τον Χριστό και κυβέρνησε με σεμνότητα και τιμιότητα. Υπάρχει μήπως κανείς που αγνοεί ότι η κληρονομιά της δικής του διαδοχής πέρασε στο δικό μας γένος και εμείς είμαστε οι κληρονόμοι και η διάδοχή του? Απαιτείς να μην αγνοούμε τα προνόμια σου. Και εμείς έχουμε την αντίστοιχη απέτηση, να δεις και να αναγνωρίσεις το δίκαιό μας όσον αφορά την εξουσία μας στο κράτος της Κωνσταντινουπόλεως, το οποίο αρχίζει από τον χρόνο του Μεγάλου Κωνσταντίνου και έζησε επί 1000 χρόνια, ώστε έφτασε μέχρι και την δική μας βασιλεία. Οι γενάρχες της βασιλείας μου, από τις οικογένειες των Δουκών και των Κομνηνών, για να μην αναφέρω τους άλλους, κατάγονται από ελληνικά γέννη. Αυτοί λοιπόν οι ομοεθνείς μου επί πολλούς αιώνες κατήχαν την εξουσία στην Κωνσταντινούπολη. Και αυτούς η Εκκλησία της Ρώμης και οι προϊστάμενοι της τους αποκαλούσαν αυτοκράτορες Ρωμαίων. Διαβεβαιώνουμε δε την αγιότητά σου και όλους τους χριστιανούς
ότι ουδέποτε θα πάυσουμε να αγωνιζόμαστε και να πολεμούμε κατά των κατακτητών της Κωνσταντινουπόλεως. Έχουμε μαζί μας τον δίκαιο Θεό, ο οποίος βοηθεί τους αδικουμένους και αντιτάσσεται στους αδικούντας. Στα εσωτερικά θέματα, ο Ιωάννης υπήρξε εξαιρετικός διαχειριστής. Μισούσε την σπατάλη και η πολιτική του αναζωογόνησε το εμπόριο, τη γεωργία και την κτηνοτροφία. Έκανε την νίκαια βασικό εξαγωγέα τροφίμων, ενώ μείωσε τις εισαγωγές. Η οικονομική άνθηση του επέτρεψε να επιβάλλει χαμηλούς φόρους. Η αναδιοργάνωση του συστήματος των ακριτών και η οικοδόμηση φρουρίων εξασφάλισε ότι οι αγρότες εργάζονταν ασφαλείς. Οι Βυζαντινοί ιστορικοί αναφέρουν πως όταν κάποτε θέλησε να χαρίσει στη σύζυγό του ένα στέμμα από μαργαριτάρια, τα έξοδά του καλύφθηκαν εξ ολοκλήρου από τα προσωπικά του κοτέτσια. Γι' αυτό το στέμμα έμεινε στην ιστορία ως το οάτον, δηλαδή το αυγουλένιο. Ο Ιωάννης πέθανε το 1254. Υπολαϊκό πένθος ετάφη στον Νυμφαίο. Πλέον, ο αυτοκράτορας ανήκε στη σφαίρα της αγιοσύνης, που αμέσως το απέδωσε ο λαός και γρήγορα το αναγνώρισε η Εκκλησία. Οι Μικρασιάτες τον μνημόνευαν ευλαβικά μέχρι την καταστροφή. Γύρω από το πρόσωπό του πλέχθηκαν θρύλοι και προφητείες. Για ορισμένους, εκείνος, και όχι ο Κωνσταντίνος Παλαιολόγος, είναι ο μαρμαρωμένος βασιλιάς, που περιμένει τη Θεία Κλήση για να αγερθεί και να διώξει τον Τούρκο από τη βασιλεύουσα. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like και εγγραφή στο κανάλι μας και επισκεφτείτε τη σελίδα μας kognoskotim.gr.